Ένα νέο TikTok beef φωτιά εξελίσσεται στις μέρες μας. Τι πιο σύνηθες προφανώς, τι πιο πρωτότυπο. Yusuf vs Georgina. Πάμε να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή όμως. Όλα ξεκίνησαν από ένα podcast το οποίο πήγε η Yusuf μαζί με την Εύη Θόδη και έναν άλλο Καριόλη. Και η Yusuf ουσιαστικά ξεκίνησε να σχολιάζει τη Georgina. Highlight της υπόθεσης είναι η κόντρα μεταξύ της Σιντερέλας και της Τζορτζίνας. Τι να πω, γελάω πάρα πολύ. Εντάξει, αυτή η Τζορτζίνα, Παναγία μου, το καημένο το κορίτσι. Τι να πω. Πού πάει, εντάξει, κοίτα, το έκανε όλο αυτό για να ανέβει, να γίνει λίγο πιο διάσημη. Τι να πω, έτσι όπως είναι την καημένη, δηλαδή για φάπες είναι. Κοίτα, το πέτυχε. Για πες μου, κούκλα μου, ποια είναι αυτή η Τζορτζίνα? Είναι ένα την ξέρει τέρας. Μάνα της. Δεν την ξέρει, όχι, τώρα τη μάθανε που έκανε αυτό το beef έτσι με τη Σιντερέλα. Ότι Μαλάκα, εντωμεταξύ, πέρα από αυτά που λέει η Yusuf και θα τα σχολιάσουμε αργότερα, η Εύη Θόδη, μαλάκα, είναι λες και έχεις βάλει έναν Ινδό να συνεννοηθεί με Άγγλο. Δηλαδή, ό,τι να είναι, μαλάκα. και καλά της έφαγε τον γκόμενο και κάτι τέτοια. Αν γκομενοδουλειά είναι. Γκομενοδουλειά. Έφη μου, άστα, εμείς δεν τα έχουμε ανάγκη αυτά για την πίτα που δεν τρώω, δεν με νοιάζει και αν καεί. Έτσι. Μ' αρέσει που η Εύη απαντάει είτε με τραγούδια είτε με ποίηματα. Καλλιτέχνης, παιδί μου. Μαλλιοτραβηχτούνε. Για την. Πώς τη λένε την άσχημη? Τζορτζίνα. Κοίτα, γι' αυτό δεν αναφέρθηκα πριν καθόλου σε αυτήν και μίλησα μόνο για την Τζορτζίνα. Πριν δείξω την απάντηση της Georgina σε όλο αυτό, ρε μαλάκα Yusuf, πας και βάζεις λάδι στη φωτιά, είναι μαλάκα, λες και το κάνουν επίτηδες όλοι αυτοί, ρε μαλάκα, οι άνεργοι. Δηλαδή, πας, βρίζεις έναν άνθρωπο χωρίς λόγο, απλά για να κάνεις τι? Προφανώς για να προκαλέσεις αντιδράσεις. Γιατί τώρα να βγαίνω εγώ, ας πούμε, να βρίσω τον Χαγιάτε, τώρα ένα άκυρο όνομα μου ήρθε, δεν έχει κανένα νόημα γιατί δεν τον ξέρω και δεν μου έχει κάνει κάτι και δεν έχει ασχοληθεί καν μαζί μου. Μαζί μου δεν θα παίζει, το κατάλαβες. Που είσαι σαν τον Μάικλ Τζάκσον με περούκα. Ουστό από εδώ, βρωμιάρα. Μην ξαναβγείς να μιλείς για μένα. Σύχαμα, κολόμυγα, ηλίθεια. Και μετά, όπως καταλαβαίνετε, απάντησε και η Yusuf. Ρε μούμια του Φαραώ, τέρας ασχήμια, συνεχίζεις και τα βάζεις μαζί μου. Θες όντως να τη φας αυτή την κλωτσιά? Έλα Περιστέρι όποτε θες. Πού πας να τα βάλεις μαζί μου? Πού, σε τι, να συγκριθείς? Πού, στην καριέρα, στο τι έχω κάνει, στο χορό, πας να τα βάλεις μαζί μου? Πού ρε ηλίθεια να πούμε? Κάνε καμιά από αυτές που λες που τις κάνεις καλές και μέχρι εκεί είσαι. Οπότε μη συγκρίνεσαι μαζί μου. Μέχρι ένα σημείο έλεγα δεν θα το συνεχίσω, όμως συνεχίζεις και βρίζεις και θα τη φας την κλωτσιά και θα σου έρθει κατά κούτελα. Άντε μούμια του Φαραώ, τέρας, άσχημη ζώο, άντε. Προφανώς υπήρξαν και άλλα βίντεο και από τις δύο πλευρές, τα οποία δεν θα τα βάλω και θέλω να καταλήξω στο εξής, ότι προφανώς όλα τα beefs στο TikTok που καταλήγουν να κάνεις ένα TikTok battle και να φέρεις και δυο άγγελους μαζί για να μαζέψεις όσο περισσότερο κόσμο μπορείτε και λεφτά. Ήταν μια χαρά. Το ταβάνι να μπορούμε να μιλάμε ρε φίλε, γιατί με αυτή τη φάτσα δεν μπορώ. Αυτό είναι το επίπεδό σου, αγάπη, το τίποτα. Μπράβο. Το ταβάνι εδώ, καλά. προσέξτε, χάνουμε. Ναι, το επίπεδο που είναι το ταβάνι. Ρίξτε μας, θέλουμε να μας ρίξετε πολλά. Είναι... Μαλάκες, εντωμεταξύ, σε όλο το live αυτό γινόταν. Απλά βριζότανε Yusuf Georgina, φέρανε μια νέμεση εκεί πέρα, δεν ξέρω καν γιατί. Και μαλάκα, οι δύο βρίζονταν. Η Νέμεσης έλεγε χάνουμε, στείλτε λεφτά και μαλακίες. Ένας χαμός. Εγώ θα τα αφήσω το βίντεο απλά για να δείτε πόσο βρίζονταν και από μένα αυτά νομίζω. Στούργελα πολλά, όταν σου μιλάω θα με ακούς. Λοιπόν, Να σου έλα, γιατί πω, θα πω από μες στο τι έγινε δικαστήριο γνωστή και θα σε δικάσω, ακριβώς? μωρή καριόλα. Έγινε... Κάτι που δεν είπα είναι το ότι η Yusuf μίλησε για πορνεία. Μαλάκα Yusuf, ανεβάζεις την κυριολεξία τον κόλο σου και κάθεσαι και κάνεις βιντεάκια του τύπου... Μωρό μου, σου πήρα κάτι για τον Άγιο Βαλεντίνο. Είναι μεγάλο και χοντρό, όπως σου αρέσει. Και εγώ σου πήρα κάτι έτσι για να γλιστράει. Αλλά σου πήρα και κάτι, αλλά θέλω να δούμε μαζί αν χωρέσει την τρύπα σου. Νομίζω κατάλαβα τι είναι. Για να δω. Λάδι. Αχ, για να δω. Χύνει. Αχ, μωρό μου, σε ευχαριστώ. Και τι άλλο που έχεις? Νομίζω καταλαβαίνετε για ποιο πράγμα μιλάω, αλλά οκ.
Εσείς θα κρίνετε. Μέρα τέτοια σου μιλάω, μη με βγάζεις από τα νερά μου. Παιδιά, ρωτιέμαι, γιατί την κάνετε γνωστή αυτή. Επειδή όμως έπρεπε να κοιμηθούμε και ήσυχοι, πάμε να δούμε και τη γνώμη του ορεινού μαλάκα για το συμβάν εδώ πέρα. Έχω δει το beef Τζορτζίνας με Ιούσεφ και Έφη και θέλω επίσημα να δηλώσω ενώπιον όλου του κοινού μου ότι είμαι με το μέρος της Έφης και της Ιούσεφ. Αυτό ήθελα να δηλώσω. Με λένε Γιάννη, είμαι 52 χρονών, χρωστάω γύρω στα 6.000 στο ΤΕΒΕ και στα αρχίδια μου. Νομίζω ο κύριος Γιάννης το έθεσε πολύ καλά, δεν χρειάζεται να πω κάτι. Αυτά από μένα, μάγκες μου, κάντε ένα like και ένα subscribe, πείτε μου στα comments τι άλλα βίντεο θέλετε να κάνω και από μένα, τσάω μέχρι την επόμενη φορά!